Κυρία Τζίνα Θανοπούλου, συμβουλευτική ψυχολόγος, αγαπημένοι φίλοι, καλώς ήρθατε και χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε μετά από κάποιο χρονικό διάστημα τη δεύτερη κουβέντα μας με τα νέα δεδομένα, γιατί εσείς που έχετε και σπουδές στο Χάρβαρντ είσαστε οι πλέον ειδικοί, να πούμε τα της πανδημίας και το πού βρισκόμαστε κλείνοντας ένα χρόνο κορονοϊού, σε τι φάση βρισκόμαστε από θέμα ψυχολογίας. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και θα ήθελα να είμαι εδώ με πολύ αισιόδοξα νέα ότι το έχουμε ξεπεράσει. Η αλήθεια είναι ότι την προηγούμενη φορά πραγματικά νόμιζα ότι σε ένα χρόνο θα το είχαμε ξεπεράσει, θα ήταν ένα κακό όνειρο. Τι γίνεται, κυρία? 2022 θα λέμε πια ότι αρχίζει να γίνεται, να είναι μια κακή ανάμνηση. Και θα συζητήσουμε πώς συνδυάζονται τα θέματα εφηβείας, τα θέματα τα θέματα, την προηγούμενη φορά όποιος ήταν εδώ άκουσε ότι προεφηβεία έχουμε από 8,5-9 χρονών. Συστάθουμε μαζί σου, προσπαθώ όσο το δυνατόν περισσότερο, αλλά δεν μπορούμε να πούμε και το πιστεύω. Άρα πρέπει να ανοίγουμε τα αυτιά μας και τα ψυχή μας και τα αυτό που σφρίζεστε από την κοινωνία, αυτοί που έρχονται να σας δουν, οι έρευνες οι οποίες μελετάτε, τι καταλαβαίνετε? Οι άνθρωποι, η αλήθεια είναι, έχουν κουραστεί πάρα πολύ. Ναι. Ενώ, άλλο το πρώτο lockdown, ναι, άλλο ακριβώς, το δεύτερο. Νομίζω ότι θα ήταν, αυτό θα ήταν και η ζωή συνεχίζεται. Όμως τώρα έχουν πάρα πολύ συνειδητοποιήσει ότι δεν ήταν κάτι απλό. Διότι έχει και συνέπειες πέρα από τις ιατρικές και στις διαπροσωπικές σχέσεις. Και στις φοβίες, δηλαδή φανταστείτε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει PCD, δηλαδή Post-Traumatic Stress Disorder, μετατραυματικό στρες. Νομίζω ότι οποιαδήποτε στιγμή, όπου και να πάει, αντιμετωπίζει κίνδυνο ότι θα κολλήσει. Οτιδήποτε αγγίξει, αυτό είναι μια ψυχοπαθολογία. Το βλέπετε σε πολύ κόσμο. Πάρα πολύ. Και εκείνη τη στιγμή γίνεται ένα ψυχαναγκαστικό αίσθημα, παρόλο που σου λένε είσαι ασφαλής, βάλε τη μάσκα σου κτλ. Όχι, είσαι πεπισμένος ότι θα κολλήσει, ότι κάτι θα συμβεί και αυτό αυξάνει. Και αυτό δεν σε αφήνει να ηρεμήσει. Δεν βρίσκεται γαλήνη. Βεβαίως. Και χρειάζεται και ψυχολογική βοήθεια και δυστυχώς μπορώ να σας πω και ψυχιατρική πολλές φορές και χορήγηση ψυχοφαρμάκων σε ανθρώπους που δεν είχαν τέτοια ανάγκη. Άρα καινούργιες ψυχολογικές ασθένειες σε ανθρώπους που ήταν υγιείς. Υγιείς. Έχει επιβαρύνει ψυχολογικά η πανδημία. 100%. Και έχει βαρύνει και ανθρώπους που δεν πιστεύαμε. Ας πούμε, η αλήθεια είναι ότι τα έφηβα παιδιά, παραδείγματος χάρη, που τώρα είναι και είναι δύσκολη εποχή η εφηβεία, γιατί είναι προσαρμοστικότητα, αλλαγή, αλλά είναι και αισιόδοξη. Γνωρίζεις τον άλλον, κάνεις την πρώτη σου κοινωνική ταυτότητα, ερωτεύεσαι. Πολύ ωραία. Τώρα υπάρχει έρωτας online. Κοίταξε, υπάρχει, αλλά είναι πάρα πολύ απρόσωπο. Δηλαδή, τον συμμαθητή σου τον βλέπεις κουτάκια, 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 κουτάκια. 2 εβδομάδες κάνουν σχολείο και μετά ξαναπηγαίνουν. Πώς να κτίσεις κάποια διαπροσωπική σχέση? Και εκεί πιστέψαμε ότι έχω τον τελευταίο καιρό τα περισσότερα request για ραντεβού από γονείς εφήβων που έχουν μελαγχολήσει, είτε έχουν διατροφικές διαταραχές στα κορίτσια, ανορεξία, βουλιμία, οι μαθησιακές δυσκολίες αυξάνονται, η έλλειψη συγκέντρωσης, η διάσπαση προσοχής, γιατί το μυαλό τους πάει πάντα εκεί. Και σου λέει, είμαι τώρα 16-17, τι θα κάνω, του χρόνου θα μπορέσω να μπω στο πανεπιστήμιο? Και αν μπω στο πανεπιστήμιο, θα πάω στο πανεπιστήμιο? Και να πάω στο πανεπιστήμιο, θα με γυρίσουν πίσω? Θα καταλήξουμε σε φαρμακευτικές αγωγές. Θα πάρουν οι έφηβοι φαρμακευτική αγωγή. Ποια είναι τα 1, 2, 3 tips που μπορεί να δώσετε, να το πάμε έτσι, στα παιδιά? Τα παιδιά αυτά, κατά τη γνώμη μου, κυρία Λιβανίου, χρειάζονται το περισσότερο θάρρος, την αισιοδοξία. Διότι αυτά έχουν για πρώτη φορά, πάνε να βγουν στην κοινωνία και κάποιος τα κρατάει πίσω. Άρα τι να κάνουν αυτά τα παιδιά, οικογένεια. Η οικογένεια, να βοηθήσει η οικογένεια, πρέπει να είναι αισιόδοξη. Δηλαδή, ας μην επιτρέψουμε το PCD, αυτό που λέγαμε το Post-Traumatic Stress Disorder, αυτή την αγχώδη διαταραχή να επηρεάσει τους γονείς και μετά να επηρεάσει τα παιδιά. Πρώτα οι γονείς να σκεφτούν τον εαυτό τους, να κτίσουν τη συναισθηματική τους νοημοσύνη, να αντιμετωπίζουν την ευαλωτότητά τους, να πούν τώρα ηρέμησε,
πρέπει εσύ να είσαι δυνατός γονέα για να αντιμετωπίσεις το παιδί. Αν το παιδί νιώθει και βλέπει το γονιό του σε πανικό, σε ότι θα κάνουμε αύριο, αυτός ο πανικός θα τους μεταφερθεί. Άρα το νούμερο ένα είναι ο γονιός να παραμένει όσο το δυνατόν πιο ψύχρεμος. Εσείς μέσα από τους ανθρώπους που συναντάτε αυτόν τον καιρό βλέπετε ότι οι γονείς είναι ψύχρεμοι, τα ζευγάρια διατηρούν την καλή τους σχέση ή ναι. Πανδημία είναι κάτι που τα κάνει ναι. ακόμα πιο νευρικά. Τα διαζύγια, αλήθεια που το ακούμε, έχουν γίνει περισσότερα. Έχουμε παρατηρήσει δύο φαινόμενα. Είτε πραγματικά ζευγάρια τα οποία ήταν έτοιμα να χωρίσουν, με την πανδημία ήρθαν πιο κοντά. Αχα. Και αυτό είναι ένα κάτι θετικό ότι είδαν, ότι ας εστιάσουμε στην τωρινή στιγμή, ας εστιάσουμε στα καλά μικρά πράγματα που έχουμε, το οποίο ήταν καλό γιατί ήρθα πιο κοντά, αλλά δυστυχώς υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι κάνανε υπομονή, ξεχνιόντουσαν με κάτι εξωτερικό να βγαίνουμε, να ταξιδεύουμε κτλ. Και τώρα που δεν υπάρχει. Άρα κάποιες σχέσεις που ήταν πιο πολύ εικονικές ακριβώς. Και λίγο ψεύτικες και όχι τόσο σε γερά θεμέλια. Μπράβο. Υπάρχουν τέτοια διαζύγια. Βεβαίως. Αυτά τα διαζύγια που κρατιόντουσαν εξαιτίας κοινωνικών ταξιδιών, κοινωνικών σχέσεων κτλ. Δεν έχουν πια και αυτή. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι πια μαζί και δεν θέλει ο ένας τον άλλον. Η πανδημία λοιπόν μας θυμίζει ότι η ζωή είναι μικρή. Η ζωή είναι μικρή, ουσιαστική και πάλι θα επαναλάβω την αξία της ενσυναίσθησης του εδώ και τώρα. Το mindfulness είναι πάρα πολύ και το well-being πάρα πολύ και στην Αμερική. Ότι αυτή τη στιγμή ας απολαύσουμε με απλό τρόπο την τωρινή στιγμή. Που μπορεί να είναι μια βόλτα, που μπορεί να είναι ένα φιλί, ωραίο ερωτικό, που μπορεί να είναι μια συνέβρεση. Που να μην περιμένουμε. Αν δεν έχουμε πάθει ψυχολογικές παθήσεις, βέβαια. Σωστά. Μπορούμε να τα απολαύσουμε. Βεβαίως. Αν επιτρέψουμε στον εαυτό μας. Αν σας έλεγα να μου πείτε ένα, δύο, τρία από τα προβλήματα, τα συνεχόμενα που έρχονται και σας λένε οι άνθρωποι που έρχονται να βοηθηθούν από εσάς. Mm. Ποια είναι τα βασικά τους τρία προβλήματα, αυτά που συνέχεια αντιμετωπίζετε. Το πρώτο είναι, πάλι θα επαναλάβω, το άγχος τι θα γίνει με τον κορονοϊό αν κολλήσω, εάν κολλήσει κάποιο μέλος της οικογένειάς μου. Άρα ένα τέτοιος ψυχαναγκασμός. Ψυχαναγκασμός, δηλαδή τι θα γίνει εάν δεν πάει καλά. Δεύτερο είναι οικονομικής κρίσης. Το οποίο είναι άρρηκτα δεμένο με την ψυχολογία. Δηλαδή σου λέει, μπορεί να τελειώσει αυτό το πράγμα αργά ή γρήγορα, θα τελειώσει. Μετά τι θα κάνω, πάρα πολλοί έχουν χάσει τις δουλειές τους, κυρία Λιβανίου. Έχουν απολυθεί, έχουν γίνει, σε μια εταιρεία έχουν διαλεχθεί μόνο λίγα μέλη και τα υπόλοιπα έχουν φύγει. Οικονομική ανασφάλεια λοιπόν. Πάρα πολύ οικονομική ανασφάλεια και πάρα πολύ αβεβαιότητα. Και το τρίτο. Και το τρίτο είναι, θα έλεγα, πιο πολύ η ποιότητα των διαπροσωπικών σχέσεων. Mm. Θα μείνουμε σε ένα επίπεδο επιφανειακό ή θα πάμε λίγο πιο βαθιά και αυτό λίγο πιο ουσιαστικά. Και θέλω να κλείσουμε αυτή την ωραία κουβέντα με τα Giga Awards. Να πούμε ότι η αγαπημένη φίλη Σοφία Κωνσταντοπούλου, ναι. Υπάρχει αυτός ο θεσμός, τον έχουμε προβάλει πάρα πολλές φορές και από το HuffPost και από το Δύναμη Προσφοράς. Και είσαστε υποψήφια. Ναι. Πείτε μας ακριβώς πού. Ναι, είναι αξιόλογα αυτά. Τα είναι Greek Women International Awards. Είναι καταπληκτικός θεσμός. Εντυπωσιάστηκα που υπάρχει και χαίρομαι σε αυτή τη δύσκολη περίοδο πώς νέες γυναίκες μπήκαν στη διαδικασία να διαγωνιστούν και να βγουν και η κάθε μία για την προσφορά της στον τομέα της. Mm-hmm. Εγώ είμαι υποψήφια στις κοινωνικές επιστήμες, βέβαια, γιατί είναι, βέβαια, που είναι ο τομέας μου. Αλλά υπάρχει αθλητισμός, επιχειρηματικότητα, προσφορά, υπάρχει ναυτιλία, ξενοδοχειακά. Και μέχρι πότε. Μέχρι 1η Μαρτίου μπορεί να ψηφίσουν. Έχω εντυπωσιαστεί, μπορώ να σας πω πόσο αξιόλογες γυναίκες Ελληνίδες έχουμε και νέες. Υπάρχει και μια τελευταία. Όπως είσαστε εσείς. Ναι, εγώ δεν είμαι και τόσο νέα, αλλά υπάρχουν ακόμα πιο νέες. Υπάρχει και το Young Woman Award σε κορίτσια που είναι μέχρι 18 ετών, που είναι αξιόλογο, είδες στον αθλητισμό, είτε στη συμπροσφορά του, είτε στις επιστήμες. Και είναι πολύ συγκινητικό που έχουν κάνει ένα award για αυτά τα κορίτσια, που τους δίνουν και οικονομική ενίσχυση και βραβείο. Να συγχαρούμε τα Giga Awards. Μπράβο, σαν ναι. HuffPost. Στηρίζουμε και το θεσμό
και τις κυρίες, τις οποίες έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι κοντά μας σε συνέντευξη. Καλή επιτυχία, κυρία Θανοπούλου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.